Το μικρό λυκάκι ζηλεύει, του Άντων Κρίνγκς. Εκδόσεις Παπαδόπουλος. Είναι άνοιξη και όλα τα ζώα γεννούν. Σε λίγες μέρες όλοι οι κάτοικοι του δάσους θα συναντηθούν στο ξέφωτο για να δείξουν στους γείτονές τους τα παιδιά τους και να θαυμάσουν τα παιδιά των άλλων. Τι όμορφα που είναι, τι γλυκά και τι όμορφη ουρίτσα! Αυτό είναι φτιστό ο μπαμπάς του και αυτό εδώ ολόιδιο η μαμά του. Αν δεν είχα τόσο όμορφα παιδιά, θα έλεγα ότι είναι τα ομορφότερα του δάσους. Οι μόνοι που δεν έπαιρναν μέρος σε αυτές τις συγκεντρώσεις ήταν ο μπαμπάς Λύκος και η μαμά Λύκαινα. Περίμεναν, βλέπετε, το χαρμόσυνο γεγονός από ώρα σε ώρα. «Μην πείτε κουβέντα όμως», τους είχε συμβουλέψει ο πελαργός, «είναι έκπληξη». Μέχρι να έρθει η έκπληξη, το μικρό λυκάκι περνούσε τον καιρό του πότε στη μία οικογένεια και πότε στην άλλη. «Τι όμορφα που είναι, τι απαλά και χνουδωτά», έλεγε παίρνοντας στην αγκαλιά του τα κουνελάκια. «Και τα δικά μου τα παιδάκια είναι όμορφα και χνουδωτά», πεταγόταν ο σκίουρος. Το μικρό λυκάκι έβαζε τα γέλια. «Εμένα μου αρέσουν όλα τα μικρά, κανένα τους δεν ξεχωρίζω». Λίγο αργότερα συνάντησε μία αρκούδα με το αρκουδάκι της. «Μπορώ να το χαϊδέψω?» «Φυσικά και μπορείς». Το αρκουδάκι πρέπει να τρόμαξε από τη βραχνή φωνή που είχε το λυκάκι και έδειξε να μην ευχαριστιέται από τα χάδια και τις αγκαλιές. «Δεν σε έχει συνηθίσει ακόμα», είπε η μαμά αρκούδα, «όμως θα δεις, σε λίγες μέρες θα έρχεται μόνο του για αγκαλιές». «Ναι», είπε γελώντας το λυκάκι, «και θα γίνουμε οι καλύτεροι φίλοι». Τότε το μικρό λυκάκι άκουσε τον πατέρα του να φωνάζει «Λυκάκι, έλα!» Πέρασε ο πελαργός και άφησε την έκπληξη. Το μικρό λυκάκι έτρεξε στο σπίτι όλο χαρά. «Πού είναι η έκπληξη? Θέλω να δω την έκπληξη». «Βρίσκεται στην αγκαλιά της μαμάς», είπε γελαστά ο μπαμπάς Λύκος. «Λυκάκι μου, αυτός είναι ο αδελφούλης σου». «Αμάν, τι ήταν αυτό? Καταστροφή!» Μόλις είδε τον αδελφούλη του, το μικρό λυκάκι σκοτίνιασε. «Α, ώστε αυτό ήταν το μυστικό που κρυβόταν στην κοιλιά της μαμάς». «Και η ιστορία με τον πελαργό και την έκπληξη?» «Σιγά την έκπληξη». «Μη λες τέτοια λόγια, λυκάκι μου», είπε η μαμά. «Κοίτα τι όμορφος που είναι ο αδελφούλης σου». «Καθόλου δεν μ' αρέσει», είπε το λυκάκι. «Και έπειτα ποιος σας είπε ότι εγώ θέλω αδερφούλη?» «Μήπως ήθελες αδερφούλα?» «Ούτε αδερφούλη, ούτε αδερφούλα, τίποτα δεν ήθελα». «Έλα εδώ λυκάκι μου», είπε η μαμά Λύκαινα, «έλα να σε πάρω μια μεγάλη αγκαλιά». Το μικρό λυκάκι δεν ήθελε αγκαλιές. Ήθελε να μείνει μόνο στο δωμάτιό του, κάτω από τα σκεπάσματά του, όπως έκανε κάθε φορά που ήθελε να διώξει έναν εφιάλτη. «Θα του περάσει», είπε ο μπαμπάς Λύκος. «Ζηλεύει, γι' αυτό τα κάνει αυτά». Κάτω από τα σκεπάσματά του, το λυκάκι σκεφτόταν με ποιον τρόπο θα κατάφερνε να διώξει τον αδερφούλη που ήθελαν να το επιβάλλουν με το ζόρι οι γονείς του. «Τι χαζός που είμαι», είπε μια στιγμή. «Δεν έχω παρά να του βρω μια οικογένεια που δεν έχει παιδί». Έτσι παραφύλαξε τους γονείς του και μια στιγμή που άφησαν μόνο τον αδελφό του, τον πήρε αγκαλιά
και βγήκε έξω ακροπατώντας. «Έλα, αδελφούλη μου, θα πάμε μία μεγάλη βόλτα». «Είμαι πολύ τυχερός που δεν έχει βάλει τα κλάματα», σκέφτηκε το μικρό λυκάκι καθώς προχωρούσε βαθιά μέσα στο δάσος. Πράγματι, ο αδελφούλης του κοιμόταν ήσυχος στην αγκαλιά του. Το λυκάκι περπάτησε αρκετή ώρα στα στριφογυριστά μονοπάτια μέχρι που σταμάτησε στη ρίζα ενός δέντρου όπου απόθεσε τον αδελφούλη του. «Η κουκουβάγια δεν έχει παιδιά και είμαι σίγουρος ότι θα χαρεί πολύ όταν βρει αυτό εδώ», σκέφτηκε πριν το βάλει στα πόδια. Όμως όσο περισσότερο απομακρυνόταν από το σπίτι της κουκουβάγιας, τόσο περισσότερο ανησυχούσε για τον αδερφούλη του. Και αν του συνέβαινε κάτι, τι θα έλεγε μετά στον μπαμπά, τι θα έλεγε στη μαμά? Κυρίως όμως πώς θα δικαιολογούσε τον εαυτό του που υποτίθεται ότι αγαπούσε τόσο πολύ τα μικρά? Μπα, τελικά δεν ήταν παρά ένα κακομαθημένο λυκάκι, ικανό να κάνει τα χειρότερα πράγματα μόνο και μόνο από τη ζήλια του. Έτσι το μικρό λυκάκι αποφάσισε να γυρίσει πίσω. «Αδερφούλη μου», φώναξε. «Α, ήρθες επιτέλους», μουρμούρισε ο σύζυγος της κουκουβάγιας. «Δεν μπορώ να το κάνω να ησυχάσει. Προσπάθησα να το συνετίσω με τα λόγια, αλλά αυτό δεν σταμάτησε να κλαίει από τη στιγμή που με είδε». «Είστε πολύ καλός, κύριε», είπε το μικρό λυκάκι παίρνοντας τον αδερφούλη του στην αγκαλιά του. «Και εσύ, αδερφούλη μου, συγχώρεσέ με. Δεν θα σε εγκαταλείψω ξανά. Με ακούς? Δεν θα χωριστούμε ποτέ εμείς οι δύο». Ο αδερφούλης χάρισε ένα χαμόγελο στο μικρό λυκάκι και αποκοιμήθηκε ησυχασμένος.